Μένα κοιτάς. Ωραία. Σας έχω πει τα νούμερα προς τα που να δείχνουν, έτσι, προς τα εκεί σου είχα πει ότι εκείνο το κομμάτι έχει ακόμα ένα μικρό κομματάκι. Είναι, όχι, εκείνο καλά το έβαλες. Δύο είναι μαζί. Ανάποδα. Α, μπράβο. Έβγε. Μην ξεχάσετε τα καλούπια, χωρίς καλούπια τίποτα δεν στείνεται. Κύριε, εδώ γιατί έχει ένα κέντρο? Θα σφίξει. Θα σφίξει. Οκ. Τέλεια. Βασιλή. Λοιπόν, τώρα πώς θέλετε να την καταστρέψετε? Όχι, έτσι την καταστρέψετε. Τώρα βρείτε άλλο τρόπο. Πώς θα την κάνουμε? Βγάλετε σιγά σιγά τα κομμάτια από τα πλάγια να φύγει. Πολύ ωραία. Εντάξει, τραβήξτε τώρα τα κομμάτια προς τα πίσω και ξεκινήστε να τις συναρμολογείτε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πολύ άντεξε. Δεν άντεξε πολύ? Ωραία. Τράνε πολύ όταν τα συνεχάσεις. Ναι, έτσι θέλω να το γι' αυτό θα μείνει έτσι. Λούις, γράφει. Πρόλαβες. Γεια. Καλό τρίμερο. Γεια σας. Καλό τρίμερο.